διαρκώς αγοράζουμε αντικείμενα τα οποία δεν μας χρησιμεύουν πουθενά, απλά επειδή έπεφταν όμορφα τα φώτα πάνω στο κατάστημα και πήραμε εκείνο το αντικείμενο. Απλά επειδή το είδαμε εκεί πέρα στην εφαρμογή και λέμε «Α, τι ωραίο είναι, ας το πάρω». Πάμε να δούμε τα 10 αντικείμενα που έπαψα να αγοράζω, που δεν αγοράζω πια και έχω γλιτώσει πάρα πολλά χρήματα και ψυχική υγεία, γιατί δεν υπάρχει άγχος, δεν υπάρχει στρες, να τα βλέπουμε όλα χάλια, είναι όλα χάλια, να τσακωνόμαστε, να. Και μέχρι το τέλος του βίντεο θα έχεις βρει και εσύ κάποια από αυτά τουλάχιστον να τα βάλεις στη λίστα με αυτά τα αντικείμενα που δεν αγοράζεις πια. Στο νούμερο 1 έχω τα περιοδικά, εφημερίδες κλπ, ακόμη και τα βιβλία. Και πολλές φορές δηλαδή τα βιβλία. Διαβάζω τα περιοδικά, online, τι θέλω, εφημερίδες, online κλπ. Δεν χρειάζεται να παίρνω και το χαρτί. Να χρειάζεται να τα πετάω μετά, να. Με τα βιβλία τι κάνω? Ναι, υπάρχουν βέβαια βιβλία τα οποία θα πάρω, αλλά το θέμα είναι ότι δεν είσαι συναισθηματικά κιόλας με τα βιβλία, έτσι. Και γεμίζουν το χώρο σου και λες τώρα το πήρα, να μην το δώσω και άμα χρειαστεί να το ξαναδιαβάσω και Έχουμε λοιπόν τα audiobook, έχουμε σε PDF, τα online βιβλία, τα e-books, τα οποία μπορούμε να τα διαβάζουμε όποτε θέλουμε, όσες φορές θέλουμε, χωρίς να πιάνουν χώρο κλπ. Αν θέλουμε κιόλας και δεν προλαβαίνουμε να ακούσουμε κάποιο βιβλίο σε audiobook, την ώρα που κάνεις δουλειές, την ώρα που ασχολείσαι με κάτι άλλο, εγώ συνηθίζω να το κάνω όταν φτιάχνω puzzle, ξέρετε την αγάπη μου για τα puzzle, την ώρα λοιπόν που φτιάχνω puzzle, παίρνω και ακούω και κάποιο βιβλίο ή κλπ. Τότε που το μυαλό μου είναι ήρεμο και ταξιδεύει όπου να είναι. Κάποτε το έκανα και αυτό και με τη μουσική, την ώρα που μπορεί να έκανα δουλειές, να ασχολούμαι με κάτι. Αποφεύγω να το κάνω αυτό, δεν το κάνω πάντα. Προσπαθώ να κάνω ένα πράγμα τη φορά, ώστε να ηρεμεί και όλα στο μυαλό, να μπορεί να σκέφτεται και επικοδομητικά πράγματα. Αλλά αυτό είναι ένα θέμα για άλλο βίντεο, δεν θα μιλήσουμε άλλο γι' αυτό. Στο νούμερο 2. Προσκλήσεις, κάρτες γενεθλίων, γιορτών κλπ. Φτιάχνω τις δικές μου στο Canva. Τρελαίνομαι να χρησιμοποιώ το Canva, κάθομαι με τις ώρες εκεί να φτιάχνω κλπ. Φτιάχνω λοιπόν και ακόμα και τις προσκλήσεις από τα πάρτι της μικρής. Κάποια κάρτα που θέλω να στείλω με κάποιον, αφιερώνω χρόνο, την φτιάχνω στο Canva και τη στέλνω όπου χρειάζομαι. Σκεφτείτε πόσο χαρτί γλιτώνεις έτσι, πάρα πολλά πράγματα και έξοδα και δεν πας στον άλλον να τον φορτώσεις με αντικείμενα τα οποία θα πρέπει να βάλει σε σειρά μετά, να τα ξεσκαρτάρει κλπ. Αν θέλει το κρατάει ως φωτογραφικό υλικό ή αλλιώς δεν ξανασχολείται. Τι καλύτερο από αυτό? Άσε που οι εφαρμογές όπως το Canva και γενικά ό,τι βρεις μέσα στο ίντερνετ έχει άπειρα πρότυπα, σχέδια, χρώματα, επιλογές, τα οποία μπορείς να χρησιμοποιήσεις όπως και όποτε θες. Σκάλωσε. Τι ωραία, πώς τα καταφέρεις. Και έτσι με οικονομικό, πρακτικό, δημιουργικό τρόπο μπορείς να φτιάξεις ό,τι εσένα σου αρέσει. Στο νούμερο 3. Συλλεκτικά καλλιτικά και αυτά που λέει ένα και ένα δώρο ή τα διαφημιστικά που μας δίνουν στα καταστήματα σε μικρά μπουκαλάκια κλπ. Αυτό με τα μικρά μπουκαλάκια μου αρέσει σε ταξίδια να τα χρησιμοποιώ, ας πούμε σαμπουάνι, οτιδήποτε έτσι, αλλά γενικά δεν χρησιμοποιώ. Πόσες φορές έχει τύχει να παραγγείλω και να μου φέρουν δείγματα να δοκιμάσω και δεν τα δοκιμάζω ποτέ. Τα έχω εκεί στο ντουλάπι και τα κοιτάζω. Κάποιο διάστημα πήρα και τα έβαλα στην πρώτη θέση και έλεγα ότι αυτά θα τα χρησιμοποιήσω. Όλο ξεχνούσα, δηλαδή αυτό που μου κάνανε ήταν απλά πρόσθεταν άγχος στη ζωή μου, ένα ακόμα πράγμα το οποίο έπρεπε να ασχοληθώ για το τι θα κάνω κλπ. Και είναι εκεί στην άκρη του ντουλαπιού ρε παιδί μου και σου φωνάζουν εδώ είμαι, αλλά για κάποιο λόγο εσύ δεν τα χρησιμοποιείς. Όχι. Στο νούμερο 4, νεσεσέρ, πορτοφόλια, τσάντες, να τα αλλάζεις κάθε σεζόν, άλλο για το χειμώνα, άλλη για το καλοκαίρι. Άλλοι να πηγαίνει με αυτά τα χρώματα, άλλοι να είναι κάτι πιο φανταχτερό, έντονο.
κάτι πιο απαλό, κάτι πιο κλασικό. Δεν χρειάζεται τέτοια πολύ φασαρία στο μυαλό μας, στη ζωή μας, στο χώρο μας. Δεν χρειάζεται. Προσωπικά έχω μία τσάντα. Μία τσάντα έχω πάρει, μία καλή τσάντα, έχω επενδύσει σε αυτή και την έχω βρέξει, χιονίσει, κάνει ήλιο, κάνει έτσι. Μία τσάντα στην οποία μπορώ να βάλω και πράγματα με τη μικρή και τα μπουκαλάκια μας, τα σιδερένια και να και φαγητό και να έτσι, τι χρειαζόμαστε, τι αυτά, τι χρειάζεται η μικρή κλπ. Και έχω το κεφάλι μου ήσυχο. Και είναι σε σερ. Δεν χρειάζονται. Άσε που τώρα τελευταία είδες, παίρνεις ας πούμε κάποιες κρέμες ή οτιδήποτε και σου έχουν και ένα νεσεσέρ δώρο. Και γέμισα νεσεσέρ από αυτές τις κρέμες, νεσεσέρ από τις άλλες κλπ. Δεν χρειάζομαι καν νεσεσέρ. Τα έδωσα στη μικρή να παίζει και να κάνει ανταλλαγές με τις φίλες της. Στο νούμερο 5. Fast fashion, ρούχα, κάθε μήνα. Προσωπικά επενδύω σε capsule wardrobe. Δεν είναι ότι παίρνω πολλά πράγματα και ξέρω εγώ τι. Όχι, κάθισα και είδα τι μου αρέσει, σε τι νιώθω άνετα κλπ. Και άρχισα να αγοράζω τέτοια αντικείμενα. Δεν πάει να πει ότι είναι ακριβά όλα, αλλά επενδύω σε κομμάτια τα οποία καταρχήν να είναι βαμβακερά, να αναπνέουν. Είχα περάσει και από μια αλλεργία και μου είχε πει ο γιατρός που είχα πάει ότι μη φοράς ας πούμε ξέρω εγώ, συνθετικά κλπ. Οπότε άρχισα να τα αποφεύγω, προτιμώ να φοράω κάτι βαμβακερό, έτσι, λινό, να αναπνέει το σώμα και το καλοκαίρι, ξέρω πλέον, τι κάνω τόση ώρα. Είχα ξεχάσει το μικρόφωνο, το είχα κατεβασμένο, από ό,τι είδα καλά ακουγόταν μέχρι τώρα, οπότε θα συνεχίσω. Ας πιούμε και μία γουλιά νερό. Τι καλό το πες, αλλά διψάσκαλο. Που λες τι έλεγα. Έλεγα για τα fast fashion ρούχα. Είπα ότι κάνω capsule wardrobe. Δεν πάει να πει όμως ότι παίρνω ακριβά πράγματα κλπ. Μπορεί να παίρνεις και πιο οικονομικά. Όμως έχεις κάτσει και έχεις καταγράψει τι σε ικανοποιεί εσένα, τι σου αρέσει, τι σε ευχαριστεί και έχεις επενδύσει σε αυτά. Εμένα το καλοκαίρι με βολεύουν πάρα πολύ τα φορέματα. Οπότε το καλοκαίρι φοράω κυρίως φορέματα, έτσι μακριά ή πιο κοντά, αλλά φορέματα. Λοιπόν, το χειμώνα μου αρέσουν πιο πολύ να φοράω pullover, λατρεύω το pullover. Εντάξει, τα αγαπώ. Περνάω πολύ χρόνο στο σπίτι, οπότε επενδύω κυρίως σε ρούχα τα οποία είναι για μέσα στο σπίτι. Αλλά να μπορώ και με αυτά τα ρούχα να βγω λίγο και έξω, ας πούμε. Κάπως έτσι τα έχω σκεφτεί, τα συνδυάζω, τα έχω καταγράψει και παίρνω τέτοια ρούχα. Τι πετυχαίνω τώρα με αυτό? Πετυχαίνω να μην έχω ανάγκη να μπαίνω στη διαδικασία συνέχεια να πηγαίνω να ψωνίζω. Δεν χρειάζεται να πηγαίνω να ψωνίζω συνέχεια γιατί με ικανοποιεί αυτό εδώ, νιώθω άνετα. Επενδύστε στην άνεση τη δική σας, πώς αισθάνεστε άνετα εσείς, όχι να σας φύγουν, όχι έτσι, όχι αλλιώς. Να νιώθετε όμορφα όταν κοιτάζεστε στον καθρέφτη, όχι οι άλλοι να νιώθουν όμορφα κοιτάζοντας εσάς. Εσείς όταν κοιτάζεστε στον καθρέφτη αισθάνεστε όμορφα. Αυτό έχει σημασία. Όταν λοιπόν θέλω να αγοράσω κάτι, σκέφτομαι, είναι κάτι το οποίο θα κρατούσα για καιρό, θα χαίρομαι να το βλέπω στην ντουλάπα μου ακόμη και μετά από ένα χρόνο ή θα πω ότι το βαρέθηκα αυτό, άντε γεια, όπως είναι τα fast fashion ας πούμε ρούχα. Αναρωτιέμαι, κάνω τέτοιες ερωτήσεις και προχωρώ. Γυμναστήριο που μπορεί να πλήρωνα κιόλας και να μην πήγαινα, δεν το έκανα αυτό απαραίτητος, όχι. Πήγαινα όταν θα το ήθελα, πάντα δηλαδή δεν έκανα πράγματα έτσι για να τα κάνω, απέφευγα να το κάνω αυτό γενικότερα, στη φύση μου δηλαδή είναι αυτό, αλλά για σκέψου, να πηγαίνεις στο γυμναστήριο, να μην θέλεις να το πληρώνεις, να μην μπορείς να πηγαίνεις, να μην θέλεις να πηγαίνεις, να λες τώρα που πάω, τι αυτό. Υπάρχουν πλέον άπειρες ευκαιρίες, ελπίζω μη σας ζάλισα, πρέπει να κουμπούσα εδώ. Υπάρχουν πλέον άπειρες ευκαιρίες, δηλαδή μπορείς να πας βόλτα έξω στη φύση, μπορείς να κάνεις ακόμα και μέσα στο σπίτι, υπάρχει από το ίντερνετ, υπάρχουν που σου δείχνουν πώς να κάνεις και ό,τι θες. Μπορεί τώρα να θέλεις πιλάτες, άλλη φορά να θες γιόγκα, άλλη φορά να θες βάρη, να θες κίνηση, χορό,
οτιδήποτε, ανάλογα με το mood, ανάλογα με τη διάθεσή σου κάθε φορά, να έχεις και το ανάλογο, να βάζεις ό,τι πραγματικά θέλεις. Θες μόνος σου στο σπίτι, θες με το φίλο σου, θες με τη φίλη σου, θες με το παιδί σου, θες με το σύντροφό σου ή να βγείτε να κάνετε μία βόλτα. Υπάρχουν πάρα πολλοί τρόποι για κίνηση. Στο νούμερο 7, ειλικρινά, φθηνά κοσμήματα και μπιζού. Έχω σταματήσει να το κάνω, το έκανα πάρα πολύ όταν ήμουν μικρότερη και ειδικά όταν είσαι εκεί στα 16, ξέρω εγώ και αυτά. Λες, όλα τα βλέπεις φανταχτερά, θέλεις να έχεις κι εσύ κλπ. Εντάξει αυτή η ηλικία, αλλά τώρα δεν μιλάμε, δεν νομίζω αυτό το κανάλι το παρακολουθούν 16χρονα, 18χρονα, 20χρονα κλπ. Εν τω μεταξύ, μια και το λέω αυτό, γράψε μου κάτω στα σχόλια σε ποια έτσι ηλικιακή έτσι ομάδα βρίσκεσαι. Αν δεν θες να πεις επακριβώς την ηλικία σου, πες μου 35 με 40 για παράδειγμα. Θα ήθελα έτσι να ξέρω, θα μου δώσετε μεγάλη χαρά και αν μπορείτε να μου γράψετε και το όνομά σας, γιατί είστε κάποιοι άνθρωποι οι οποίοι μου γράφετε στα σχόλια πάρα πολλές φορές. Πάρα πολλές φορές, έχουμε πολλή επαφή. Όμως δεν ξέρω το όνομά σας. Γράψτε μου από κάτω το όνομά σας και την ηλικία σας, θα μου δώσετε πολύ μεγάλη χαρά. Τα φθηνά λοιπόν κοσμήματα ούτε κρατάνε καιρό, ούτε έχουν σημασία, ούτε τίποτα. Αυτό που μου κάνει εντύπωση είναι το εξής. Έχουμε κοσμήματα τα οποία είναι ακριβά. Ο σταυρός μας για παράδειγμα ή κάτι που μας έχει κάνει μία θεία, μία γιαγιά, οι γονείς μας κλπ. Ένα κόσμημα. Και το έχουμε μέσα στην κοσμηματοθήκη και λέμε μην το χάσουμε, αυτό το κρατάμε. Δεν έχει κανένα νόημα. Εδώ πέρα φοράω, τι μπορεί να φοράω τώρα εγώ εδώ. Έχω καταργήσει καταρχήν τα faux bijoux. Να έχω ένα το οποίο μου είχε πάρει η μανά μου και το αγαπώ πολύ. Να έχω ένα δεύτερο το οποίο είναι βραχιόλι, μου το είχε πάρει ο άντρας μου. Δεν είναι faux ακριβώς, είναι χειροποίητο. Το οποίο έτσι... πολύ ιδιαίτερα δηλαδή κομμάτια, δεν έχω ένα σωρό. Σκουλαρίκια δεν γίνεται γιατί δεν ξέρω, έχω αλλεργία σε αυτό, δεν ξέρω, μαυρίζει μου βγάζει πίον άμα δεν είναι από ατσάλι ή χρυσό, δεν ξέρω τι τέτοιο και τα ασημένια νομίζω δεν με ενοχλούν, δεν ξέρω όμως σίγουρα. Έχω εδώ την ταυτότητα που την είχε ο άντρας μου όταν ήταν μωρό. Τη φορούσε όταν ήταν μικρός λοιπόν και έχει εδώ πέρα, δεν ξέρω αν φαίνεται, έχει πατικωθεί. Πήγαμε να το φτιάξουμε, δεν μπορούσε να το φτιάξει λίγο πολύ ο κοσμηματοπόλης και έχω γράψει πάνω το αρχικό της μικρής μου. Από αυτό βέβαια ξεκινάει και του άντρα μου το όνομα, το βαφτιστικό, οπότε είναι και το φοράω. Δεν φοράω πια έτσι ψεύτικα, εκτός και αν είναι κάτι ας πούμε όπως είπαμε ιδιαίτερο. Καλύτερα λοιπόν να χρησιμοποιούμε αυτά που έχουμε και από τους γονείς μας, που έχουμε το σταυρό μας ή δεν ξέρω εγώ τι, να σφοράμε αυτά. Έχω και αυτό εδώ, το υπέροχο, που είμαστε η οικογένειά μας και φοράω διαρκώς όπως βλέπετε σε όλα τα βίντεο όσοι παρακολουθείτε καιρό, φοράω διαρκώς το ίδιο αυτό εδώ που το αγαπώ πολύ. Έτσι γλιτώνουμε και ένα σωρό χρήματα από ανοησίες και λοιπά και όλα αυτά που είπαμε για το χώρο μας, για το στρες και. Πάμε στο νούμερο 8. Εκεί δεν είμαστε. Στο νούμερο 8, που είναι τα μικροδιακοσμητικά για το σπίτι. Σας παρακαλώ, μην παίρνετε μικροδιακοσμητικά για το σπίτι. Εγώ όποτε βλέπω πολύ ωραία πράγματα. Ωστόσο και σίγουρα δεν μας ταιριάζουν όλα και καλό είναι να αφήσουμε κάτι να μας κολλήσει στο μυαλό. Βάλ' το αυτό σαν στόχο, ότι άστο, κάτι θα σου κολλήσει στο μυαλό, να σου κολλήσει στο μυαλό για καιρό. Έτσι και μου να πεις ότι αυτό το θέλω μέσα στο σπίτι μου. Και να πεις ότι εάν όμως βάλω ένα αντικείμενο στο σπίτι μου, κάτι άλλο θα φύγει. Στάμπαρε κάτι το οποίο να είναι το επόμενο που θα φύγει από το σπίτι σου και όταν θα φέρεις αυτό που πραγματικά έχει κολλήσει στο μυαλό σου, τότε διώξ' το. Εγώ προσωπικά έτσι λειτουργώ, δεν βάζω, δεν με ενδιαφέρουν τα διακοσμητικά. Εντάξει, δεν είναι κανένας χώρος σε μένα βέβαια που έχει επιφάνειες που να πάρεις να βάλεις πάνω αντικείμενα, αλλά γενικά τα αποφεύγω τελείως. Έχω ένα τραπεζάκι ας πούμε εδώ του καφέ. Αυτό το τραπεζάκι δεν έχω βάλει κανένα διακοσμητικό πάνω. Όχι, αυτή τη στιγμή έχει τον καφέ μου, το νερό μου
και το μπουκάλι με το νερό μου. Αν δεν ασχολείται κανένας εδώ, δεν θα μπει ένα διακοσμητικό εκεί. Όχι, αυτό είναι τραπεζάκι για να σε βολεύει να κουμπίσεις τα πράγματά σου. Όχι, απλά θα μείνει άδειο, που δεν μένει και πολύ, γιατί όλο και κάτι έχουμε να ασχοληθούμε, να βάλουμε πάνω κλπ. Πρακτικά. Πάνω απ' όλα πρακτικά. Στο νούμερο 9. Έτοιμα φαγητά, junk food, fast food κλπ. Φαγητά απ' έξω. Θυμάμαι όταν ήμουν φοιτήτρια, τρώγαμε μόνο απ' έξω. Σε σημείο που φτάναμε να πηγαίνουμε στο σπίτι, θυμάμαι γυρνούσαμε και ζήτησα από τη μαμά μου φακές. Ήταν το φαγητό που δεν έτρωγα ποτέ, οι φακές, και γυρνούσα και όπως ερχόμουν με ρωτάει η μαμά μου τι φαγητό θες να σου φτιάξω. Δεν ερχόμουν και συχνά γιατί ήμουν μακριά. Φακές της λέω. Τι είπες παιδί μου, δεν σε άκουσα, λέει, πες μου ξανά, τι φαγητό θέλεις να σου φτιάξω. Φακές, σοβαρά μου λέει τώρα. Κι όμως, ναι, από το πολύ το fast food, ναι, δεν υπάρχει τώρα κάτι τέτοιο. Σίγουρα θα φάμε fast food και όταν θα φάμε όμως θα το ευχαριστηθούμε. Θα το ευχαριστηθούμε, θα πούμε, κάτι διαφορετικό δηλαδή από την καθημερινότητά μας, πολύ χαρά. Δεν θα φάμε στο σπίτι, θα φάμε έξω και άλλη γεύση. Δεν τρώμε κάθε μέρα. Δεν το κάνουμε πια αυτό, θα φτιάξουμε φαγητό στο σπίτι, έχω το χρόνο ευτυχώς και μαγειρεύω. Ή κάτι που θα ετοιμάζουμε έστω γρήγορα στο σπίτι. Όχι απ' έξω, γλιτώνεις έτσι πάρα πολλά χρήματα, ειδικά τόσο που έχει πάει η εστίαση. Πλέον είναι εντάξει. Στο νούμερο 10. Έτοιμοι καφέδες απ' έξω. Πλέον, όχι ότι δεν αγοράζω και το ευχαριστιέμαι όταν αγοράζω, απλά θα το κάνω πάρα πολύ σπάνια. Έχω επενδύσει στη δική μου τη μηχανή, έχω το δικό μου τον καφέ, τις όμορφες μου τις κούπες κλπ. Ακόμα και τα δοχεία, το δοχιάκι μου που έχω που βγαίνω έξω για καφέ, φέτος θέλω να πάρω και ένα ακόμη, που έχω στα μπάρι εδώ και καιρό. Φτιάχνω λοιπόν στο σπίτι και γλιτώνω 30-40 ευρώ το μήνα. Πόσο γλιτώνεις με το να πάρεις, δεν ξέρω αν σας ενοχλούσα, ακουμπούσα εδώ, τώρα το κατάλαβα. Πόσους καφέδες έτσι γλιτώνεις, πόσο πλαστικό, πόσο έτσι, πόσο αλλιώς. Ναι, καφές στο σπίτι, παιδιά. Και θα μου πεις δεν είναι το ίδιο. Δεν μπορείς να ψάξεις στο ίντερνετ να πεις ότι να φτιάξω, πώς να φτιάχνεις με τον καλύτερο τρόπο καφέ, να επενδύσεις, να καθίσεις, να ασχοληθείς λιγάκι και να το κάνεις και γιατί όχι και σαν slow living, μία κίνηση slow living, το να φτιάξεις τον καφέ σου, τις μυρωδιές κλπ, την ικανοποίηση, το ότι έχεις φτιάξει κάτι για τον εαυτό σου και όλα τα σχετικά. Αυτά είχα να πω σε αυτό το βίντεο. Αν το βίντεο τώρα αυτό είναι τις τελευταίες μέσα στις 7 μέρες, θυμηθείτε να πατήσετε hype, σας παρακαλώ πολύ, με βοηθά πάρα πολύ αυτό. Εδώ θα δείτε βίντεο τα οποία μπορείτε να δείτε ως επόμενα. Ένα βίντεο το οποίο σας ταιριάζει εσάς, ταιριάζει αποκλειστικά σε εσάς, λίστες βίντεο κλπ. Να πάτε να δείτε. Εμείς θα τα πούμε σύντομα. Να είστε όλοι καλά. Γεια σας.